τώρα πρέπει να χαλάσεις Ισραήλ να πας εκεί πέρα στο... Δεν είναι μακριά ρε, δεν είναι μακριά. Δεν είναι μακριά. Εδώ είναι τα λόνι που τους ρίχναμε αλάτι. Και εκεί είναι η νιτσά που σταλίζαμε τα αρνιά. Μεγάλο δέντρο. Απέναντι εκεί είναι το Νικολάκη, το Σαράντο και τα λοιπά το. Και τα πηγαίναμε εκεί πέρα, εκεί πάνω είναι του Πατσά, τα γούπατα. Εδώ πιο πέρα θα πάμε, θα γυρίσουμε. Η νιτσά εδώ σταλίζαμε τα πρόβατα, Μαρίνα. Εδώ σε αυτό εδώ. Και τα αρνιά μάλλον. Τα αρνιά. Εδώ μια φορά είχα πέσει την είχε ο πατέρας μου αυτή τη στρούγκα εδώ από πάνω. Τώρα δεν πρέπει να είναι κανένας εδώ, Μαρίνα. Ο Τριάντας την είχε πρώτο φτιάξει. Και ερχόμαστε εδώ με το Μίτσο και αρμέγαμε τα πρόβατα. Τον βοηθάγαμε το Μίτσο γιατί ο Μίτσος ήταν μόνος του. Ο Τριάντος έλειπε. Να καλά στη χαγό γιατί δεν θέλω να προσέξεις εδώ πέρα και... Απέναντι είναι η Βρωμόβρυση, εκεί είχαμε πρώτο έρθει. Εγώ ήρθα εδώ 10-20 ημερών, δεν ξέρω κάπου τόσο λέει η μάνα μου. Εκεί πέρα έχω μεγαλώσει, εδώ όλα αυτά τα έχω γυρίσει. Εδώ. Μαρινούλα. Φεύγουμε. Ένα λεπτό. Να η στρούγκα του 30 εδώ που αρμέγαμε και αρμέγει και ο πατέρας μου. Εδώ απάνω είναι το ματσαροβούνι. Εκεί είναι οι πόρτες, από πίσω είναι τα σουμάκια. Και εκεί τα πάει ο μάγκας τώρα. Εντάξει. Εδώ μια φορά είχα δει έναν αητό και είχε στα πόδια ένα φίδι και πήγαινε ένα ξεφτέρι να το φάει και τσακωνόντουσαν στον αέρα και γινότανε μάχη. Και το έβλεπα εγώ, ο πατέρας μου και ο Μίτσος ο Τσιρόνης. Και εδώ αρμέγαμε. Εδώ πάσαμε το γάλα. Αυτά. Αναμνήσεις. Άρα με ένα άλλο.